Πάμε να δούμε μια υπηρεσία η οποία προσφέρει δωρεάν fonts, είναι τα Google Fonts. Υπόψη ότι υπάρχουν πάρα πολλές πηγές ελευθερών fonts. Κράτα λίγο και αυτό εδώ το font Squirrel, το οποίο έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον στο site. Έχει χιλιάδες fonts και αυτό μέσα και έχει και ένα εργαλείο που μετατρέπει από μία μορφή σε μία άλλη μορφή ένα font, εντάξει, το οποίο είναι σημαντικό για θέματα συμβατότητας. Κράτα το αυτό έτσι σαν πληροφορία και εδώ σου έχω ακόμα τρία links τα οποία μπορείς να δεις στον ελεύθερο σου χρόνο. Βεβαίως, αν έχεις και για να τα σκάσεις, τότε μπορείς να βρεις fonts που μπορεί να είναι ό,τι να είναι, εντάξει, η Adobe έχει εννοείται επιπληρωμή πράγματα και το www.fonts.com έχει επίσης πάρα πολλά fonts επιπληρωμή. Τώρα, πάμε στα τζάμπα. Έχουμε Google Fonts, λοιπόν, προσφέρει 1000 και δωρεάν fonts και ας ρίξουμε μια ματιά στο πώς δουλεύει αυτό το κολοκύθι. Έχει, λοιπόν, η σελίδα του Google Fonts, κοπάνα το εκεί πάνω-πάνω και μπες στη σελίδα και άρχισε να παίζεις. Όπως βλέπεις, έχεις για να σκρολάρεις και να κάνεις ένα preview, να δεις πώς πηγαίνουν τα fonts, να δεις αν μας αρέσει κανένα. Αλλά έχει και γενικές κατηγορίες. Έχει τα γνωστά serif sans serif. Έχει τα display, handwrite και monospace. Το monospace το συζητήσαμε. Αυτά τα δύο είναι κατηγοριοποίηση της Google τώρα. Αναφορικά με το display τώρα, θεός και ψυχή της, τι εννοεί και η Google τώρα με αυτά. Και εν πάση περιπτώσει έχουμε και το handwriting, το οποίο είναι βεβαίως έτσι πιο καλλιγραφικά πράγματα. Μετά, έχει σημασία επίσης να διαλέξουμε τη γλώσσα, γιατί πρέπει να υποστηρίζεται η γλώσσα. Δηλαδή το font μπορεί να έχει μόνο αγγλικούς χαρακτήρες, καταλαβες. Οπότε handwriting Greek δεν υπάρχει μέσα στο Google Fonts, έτσι. Αλλά ωστόσο άμα διαλέξω μία monospace στα ελληνικά, θα δούμε ότι υπάρχει monospace στα ελληνικά. Ας διαλέξω μία sans serif ας πούμε, υπάρχουν αρκετές που υποστηρίζουν τα ελληνικά, έτσι. Όσον αφορά τώρα τα properties τα οποία υπάρχουν, το number of styles είναι ιδιαίτερα σημαντικό και θα το συζητήσουμε μετά. Κράτα ότι θέλουμε γενικώς να έχουμε πολλά στυλ. Θα το καταλάβεις αυτό μετά. Το thickness τώρα είναι by default, ας πούμε, πόσο έντονα είναι τα γράμματα. Δηλαδή παρατήρησε εδώ ότι είναι σαν να είναι bold, ας πούμε. Αλλά πρόσεξε, σαν να είναι bold. Όχι ότι είναι bold, είναι σαν να είναι bold. Και όσο κατεβαίνεις είναι τόσο λιγότερο, είναι ξεμπόλτ, ξέρω εγώ. Αμέσως μετά το slant είναι πόσο πλαγιαστά είναι τα γράμματα. Κάτω-κάτω βλέπεις ότι δεν έχουν καμία πλαγιαστότητα και όσο πηγαίνεις προς τα πάνω, έτσι θα γίνουν και πιο πλαγιαστά τα γράμματα. Ούτε αυτό είναι το italic, προσοχή, κράτα τα αυτά τα δύο τα οποία σου λέω. Και τέλος όσον αφορά το width, αν πάμε τέρμα πατησίων αριστερά, έχουν πυκνότητα τα γράμματα και άμα πας τέρμα πατησίων δεξιά, όπως βλέπεις, είναι αραιά, έχουν κενό μεταξύ τους τα γράμματα. Αυτά γενικώς μπορούμε να τα επηρεάσουμε και μέσω της CSS, αλλά αυτό το οποίο με ενδιαφέρει πάρα πολύ να καταλάβεις από τώρα και θα το συζητήσουμε περαιτέρω και στο επόμενο μάθημα, είναι ότι μία γραμματοσειρά όταν πηγαίνουμε και την επιλέγουμε, ας διαλέξω πάλι καμία ελληνική, έτσι, όταν πηγαίνουμε και διαλέγουμε μία γραμματοσειρά, δεν σημαίνει αυτομάτως, έτσι, ότι έχουμε bold και italic, καταλαβες. Πρέπει το ίδιο το font να υποστηρίζει το bold και το italic. Αυτό κράτα το και θα το δούμε αμέσως μετά στην πράξη. Θα πάω να επιλέξω λοιπόν εδώ τη Roboto, ξέρω εγώ, αυτήν εδώ, που είναι και πολύ δημοφιλής γραμματοσειρά γενικώς. Και αφού την επιλέξω, θα πάω σε αυτό εδώ το κουμπάκι εδώ πάνω δεξιά. Κάτσε να φορτώσει λίγο να δούμε την προεπισκόπηση της γραμματοσειράς. Έχει και κακοκαιρία σήμερα και οι τηλεπικοινωνίες είναι, για να μην πω γιατί είναι. Εν πάση περιπτώσει, εδώ τώρα δώσε ιδιαίτερη έμφαση σε αυτό που βλέπεις. Όλες αυτές είναι παραλλαγές του ρομπότο, εντάξει. Και αυτό το οποίο μας ενδιαφέρει ιδιαίτερος είναι το εξής. Είναι πρώτον, ότι αυτός ο αριθμός 400-500 που βλέπεις που αυξάνεται, καθορίζει στην ουσία αν είναι bold ή ξεμπόλτ. Εντάξει, αν θέλουμε η γραμματοσειρά την οποία θα κατεβάσουμε να υποστηρίζει bold, τότε πρέπει να πας και να επιλέξεις αυτήν εδώ, την bold 700. Ωραία, και θα πας να πεις αυτό το στυλ το θέλω. Εννοείται ότι το πρώτο πράγμα που έπρεπε να κάνω είναι να πάω και να πω ότι θέλω οπωσδήποτε τη regular 400. Το 400 είναι το regular, το κανονικό της γραμματοσειράς. Αμέσως μετά πρέπει να πάω, αν θέλω και italic, να πάω και να του πω διάλεξε και το italic. Και αν θέλω να υποστηρίζει bold και italic, πρέπει να πάω να επιλέξω και αυτό εδώ. Αυτή εδώ η επιλογή που βλέπεις είναι η στοιχειώδης. Μετά, αναλόγως με τη γραφιστική σου επάρκεια, μπορείς να διαλέγεις και άλλα μεγέθη τα οποία μπορείς να τα καθορίσεις, πόσο bold ή ξεμπόλτ εμφανίζονται στη CSS, με αυτά τα οποία θα πούμε στο επόμενο μάθημα. Στο επόμενο μάθημα θα μάθουμε δύο properties ακόμα, μέσω των οποίων θα καθορίζουμε αν τα γράμματα εμφανίζονται bold και italic. Ωστόσο,
Αν στη γραμματοσειρά δεν έχεις κατεβάσει τα bold και τα italic, δεν θα εμφανίζονται και bold και italic στην επιλογή την οποία θα έχεις κάνει. Αυτά. Διάλεξα λοιπόν τη ρομπότο, διάλεξα εδώ πέρα τα regular, τα bold, τα italic μου και είμαι έτοιμος για δράση. Έτσι. Υπάρχουν τρεις επιλογές. Η πρώτη επιλογή είναι να κάνω download. Αν κάνω download θα μου κατεβούν τα αρχεία τοπικά και θα πρέπει να τα ενσωματώσω με αυτά που είπαμε στην προηγούμενη διαφάνεια. Επόμενη επιλογή που μας ενδιαφέρει είναι το import. Το import μου δίνει ένα κωδικάκι έτοιμο, που με το κωδικάκι το έτοιμο μπορώ να πάω και να ενσωματώσω αυτή τη γραμματοσειρά στη σελίδα μου χωρίς να τα κατεβάσω. Ας δούμε, αυτό έχω κάνει κιόλας εδώ σε αυτό εδώ το παραδειγματάκι. Έχω τσιμπήσει τον κώδικα τον οποίο μου έδωσε το Google Fonts και του έχω πει κάνε import αυτό εδώ το URL. Κάθε copy-paste βασικά έκανα από εδώ και κάτω. Τώρα, να μάθουμε με το καλό και τι σημαίνει αυτό το import. Αυτό εδώ λοιπόν το import, το οποίο βλέπεις ότι το βάζω πρώτο-πρώτο στο στυλ, έτσι, και αν είχαμε ξεχωριστό αρχείο CSS θα το βάζαμε πρώτο-πρώτο, όπου θες μπορεί να το βάλεις, αλλά συνηθίζεις να το βάζεις πρώτο-πρώτο. Αυτό το οποίο κάνει είναι το εξής, είναι ότι παίρνει τον κώδικα αυτού εδώ του αρχείου, το οποίο αρχείο βρίσκεται στο δίκτυο, και πηγαίνει και τον ενσωματώνει. Είναι σαν να πηγαίνουμε και να γράφουμε δηλαδή τα περιεχόμενα αυτού του αρχείου. Θα ανοίξω άλλο ένα tab εδώ και θα κοπανίσω. Κοίτα τι είναι αυτό εδώ το αρχείο. Αυτό το αρχείο είναι στην ουσία κώδικα CSS. Κατάλαβες. Οπότε είναι σαν να έχω γράψει όλον αυτό τον κώδικα CSS μέσα στο αρχιάκι μου. Όπως βλέπεις, η επιλογή που έκανα προηγουμένως δεν ήταν και πολύ σόικη. Για ποιο λόγο? Γιατί δεν διάλεξα μόνο, ας πούμε, τα αγγλικά και τα ελληνικά, αλλά πήγα και διάλεξα εδώ πέρα, όπως βλέπεις, έχω διαλέξει και λατινικά, έχω διαλέξει και βιετναμέζικα, όλες τις γλώσσες τις οποίες υποστηρίζει αυτή η συγκεκριμένη γραμματοσύρα. Κανονικά έπρεπε να κάνω μια λίγο πιο σκληρή επιλογή που να αφορά και τη γλώσσα. Αυτά που λες τώρα, οπότε πλέον είμαστε έτοιμοι. Πήρα τον κώδικα, τον έκανα copy-paste εκεί πέρα και αμέσως μετά τώρα, αν πάμε να δούμε το τελικό αποτέλεσμα, είναι αυτό εδώ και εδώ πράγματι χρησιμοποιείται αυτή η γραμματοσειρά, η ρομπότο. Εντάξει. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν μπορούμε να δουλέψουμε πολύ εύκολα και δεν χρειάζεται καν να είναι καλά η Google και όλες οι άλλες εταιρείες βέβαια που το προσφέρουν, να έχουμε διαχείριση των αρχείων στο δικό μας σερβερ. Αυτό το οποίο πάλι είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβεις είναι ότι εδώ δεν πρέπει να γίνουμε καταχρηστικοί. Αυτό που έχω κάνει εδώ δεν είναι πολύ σωστό. Για ποιο λόγο? Γιατί αυτός που θα χτυπήσει τη σελίδα μου τώρα θα χτυπήσει εσωτερικά και αυτή τη σελίδα για να του έρθει, άρα θα κάνει δύο HTTP αιτήματα όπως λέμε, και αμέσως μετά, αν παρατηρήσεις κάθε ένα παπάκι font face, έχει μέσα του, με τη σειρά του, άλλα HTTP αιτήματα τα οποία πρέπει να γίνουν. Δηλαδή εδώ πέρα είναι σαν να χτυπάς όλες αυτές τις σελίδες να σου έρθουν. Γρήγορα θα σου έρθουν βέβαια, δεν τρέχει τίποτα, αλλά παρόλα αυτά, το να προσπαθώ αυτό το πράγμα να το περιορίσω, είναι μια σκέψη την οποία θέλω να την έχεις στο μυαλό σου. Εντάξει. Παρ' όλα αυτά, ωστόσο, αυτό δουλεύει τώρα και είναι ικανοποιητικό. Τώρα, να πούμε και το εξής, το οποίο και αυτό εδώ είναι σημαντικό. Πάμε λίγο πίσω. Εδώ έχει και την επιλογή link. Το link το είχαμε μάθει στο πρώτο μάθημα της CSS, ότι το χρησιμοποιούμε προκειμένου να πάμε και να ενσωματώσουμε πάλι ένα εξωτερικό αρχείο. Οπότε αυτό εδώ πέρα δουλεύει με εντελώς αντίστοιχο τρόπο, έτσι. Δηλαδή πηγαίνει και δουλεύει αυτή τη φορά με το link. Κάνει και κάτι κόλπα η Google τώρα με τα cross origin που υπάρχει ένα πρόβλημα το οποίο δεν μας ενδιαφέρουν. Στην ουσία, αν πάρεις αυτόν εδώ τον κώδικα όπως είναι, έτσι, τον κάνεις ένα copy και αμέσως μετά πας πάλι πίσω εδώ στον κώδικά σου στον οποίο έχεις τις HTML και πας και το παραχώσεις αυτό πριν το στυλ και του κάνεις ένα paste, στην ουσία έχεις βάλει να φορτωθεί το συγκεκριμένο font το οποίο μετά μπορείς να το χρησιμοποιήσεις κανονικά στο style σου χωρίς να απαιτείται να κάνει import. Αυτά λοιπόν, νομίζω το μάθημα ήταν εξαντλητικό, είχε πάρα πολλές πληροφορίες, αλλά αυτό μας περιμένει στα μαθήματα της CSS. Οι κρυμμένες πληροφορίες της CSS είναι άπειρες και δυστυχώς πρέπει να τις καταλάβουμε καλά προκειμένου να μπορούμε να φτιάχνουμε όμορφες σελίδες, εντάξει, και να μπορούμε να αξιοποιήσουμε στο έπακρο της CSS. Αυτό το takeaway που θέλω να πάρεις από αυτό το μάθημα είναι ότι έμαθες πώς να χρησιμοποιείς τα properties. Για τα δύο properties που μάθαμε, το font size και το font family, έμαθες ποια είναι η συνιστόμενη χρήση τους. Εντάξει, ας πούμε να δουλεύεις με το REM που μάθαμε και επίσης πώς συντάσσεται το font family. Και τέλος μάθαμε επίσης πώς να χρησιμοποιούμε τα web fonts. Αυτά λοιπόν, στο επόμενο μάθημα θα ασχοληθούμε μετά με στοιχεία τα οποία έχουν περισσότερο να κάνουν με στυλ, δηλαδή αυτά τα bold, τα italic, να βάλουμε χρώματα και αρώματα.